ξέρεις τι γνωριμίες έχει η κυβέρνηση. Ξέρω, πώς δεν ξέρω. Αυτό έλειπε. Όλο το μπουμπούκι του παρακράτους φίλοι του είναι. Αλλά δεν μας πήραξε ποτέ ο άνθρωπος. Καρφίδα μου και είδαμε τη συνεργάτη της Χούντας. Ποιας Χούντας, τι αυτά που λες, τρελή είσαι. Ας είμαι ήσυχη. Δεν έχω διάθεση. Πιάσω το καφέ σου με κρυώσει. Η ώρα περνάει, μα τα παιδιά αργούν να επιστρέψουν. Ο κύριος Βαγγέλης αρχίζει να ανησυχεί. Δεν ξέρει πως ο Πέτρος και η Έλλη βρίσκονται στο Πολυτεχνείο. Δεν ξέρει πως αγωνίζονται στον πλευρό των συμμαχητών τους, μαζί με τους φοιτητές και τους υπόλοιπους νέους. Τα παιδιά αγωνίζονται για μια Ελλάδα ελεύθερη. Για μια Ελλάδα ανεξάρτητη. Για μια Ελλάδα δημοκρατική. Ούτε που περνάει από το μυαλό του κύριου Βαγγέλη κάτι τέτοιο. Αυτός κοιτάζει τη δουλειά του. Δεν τον νοιάζει τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Δεν τον νοιάζει αν είναι σκλαβωμένη η πατρίδα του ή αν τον καταπιέζουν οι θύρανοι. Ευτυχώς όμως υπάρχουν κάποιοι νέοι και νέες που νοιάζονται. Είναι όμως άβοι. Έτσι, όταν το τάνξαλα πατάει την πύλη του Πολυτεχνείου και μπαίνει μέσα, οι νέοι και οι νέες τρέχουν να σωθούν. Προσπαθούν να γλιτώσουν Από τις σφαίρες των στρατιωτών. Θέλουν να αποφύγουν τη σύλληψη και τα βασανιστήρια. Τι έγινε, ποιος υπάρχει την πόρτα τέτοια ώρα. Πέτρο, τι συμβαίνει, τι πάθετε. Έλλη, γιατί είναι ματωμένο το πουκάμισό σου. Είμαστε στο Πολυτεχνείο. Μα εσείς δεν είχατε πάει για διάβασμα. Πέτρο, τι είναι αυτά που λέει εδώ πίσω. Μητέρα, δεν είχαμε πάει για διάβασμα. Στο Πολυτεχνείο ήμασταν. Να διαμαρτυρηθούμε ενάντια στη Χούντα. Χριστέ μου, τι θα γίνει άμα το μάθει ο πατέρας σας. Αφροδίτη, τι συμβαίνει. Τι φασαρία είναι αυτή. Και εσείς πώς είστε έτσι. Τι πάθατε. Μήπως είχατε κάποιο ατύχημα. Όχι, πατέρα, δεν είχαμε κάποιο ατύχημα. Στο Πολυτεχνείο ήμασταν. Στο Πολυτεχνείο, δεν σας είπα να μην πάτε εκεί. Συμφορά μου τι έπαθα. Τα δύο μου τα παιδιά, τα βλαστάρια μου που τα μεγάλωσα με κόπους και θυσίες. Τι μου κάνατε παλιόπαιδα. Τέλος πάντων, σας συγχωρώ. Αφού δεν πάθετε κάτι, σας συγχωρώ. Γιατί μας συγχωρείς, πατέρα, δεν σου ζητήσαμε συγγνώμη. Είχατε σκοπό να ζητήσετε, έτσι δεν είναι. Όχι βέβαια. Δεν κάναμε κάτι κακό. Δεν κάνετε κάτι κακό. Δεν είναι κακό που πήγατε στο Πολυτεχνείο με τους μόνους τους γεγέδες, τους εντυπώιδες, τους μαλλιάδες. Πήγαμε για να διαμαρτυρηθούμε ενάντια στη τυραννία. Δεν μπορούσαμε να υπομείνουμε άλλο το άδικο. Και δεν ήμασταν μόνοι μας. Όλοι οι νέοι της Αθήνας ήταν μαζί μας. Δεν με νοιάζει τους άλλους νέους. Για τα παιδιά του Βαγγέλη τους είπα με νοιάζει. Καταλάβατε. Και τι θα γίνει τώρα. Θα σκηνικάει η αστυνομία. Τους ξεφύγαμε σε ένα στενό. Νομίζω πως μας έχασαν. Νομίζεις. Δεν είσαι σίγουρος. Συμφορά μου. Βρε απονείες τα πλάσματα. Επίτηδες σας άφησα να ξεφύγετε. Για δείτε που μένετε. Σε λίγο θα χτυπήσει η πόρτα και θα μας συλλάβουν όλους. Και εμένα και τη μάνα σας. Πατέρα, ηρέμησε. Όχι, δεν ηρεμώ. Πρέπει κάτι να κάνω. Το βρήκα. Θα πάρω τον Παναγιώτη. Τόσες νοημίες έχει. Σίγουρα θα μας βοηθήσει. Θα καταδώσετε και στα παιδιά. Μα ο Παναγιώτης είναι καλός άνθρωπος. Θα δείξει κατανόηση. Συνεργάτης της Χούντας είναι. Θα μας φύγει για βασανιστήρια. Η Χούντα, η κυβέρνηση θέλω να πω, δεν κάνει βασανιστήρια, ούτε σκότωσε κανέναν. Θυμάσαι το συμμαθητή μου το Διομήδη Κομνηνό. Βέβαια, καλό παιδί ο Διομήδης. Το σκότωσα σήμερα το πρωί, έξω από το Πολυτεχνείο. Την ώρα που μετέφερε τραυματίες. Τον πυροβόλησα στην καρδιά. Δεν σας πιστεύω. Στα χέρια μου ξεψύχησε. Το αίμα του βρίσκεται ακόμα στο πουκάμισό μου. Μα για ποιο λόγο. Μήπως είχε μπλέξει με τα πολιτικά. Δεν είχε ανακατευτεί. Ένα κορίτσι 17 ετών, η Βάσα η Μπεκιάρη, σήμερα το πρωί βρισκόταν στη ταράτσα του σπιτιού της, όταν την πυροβόλησαν στο κεφάλι. Γιατί τη σκότωσαν. Δεν τους είχε πειράξει σε τίποτα. Δεν είχε ανακατευτεί σαν πολιτικά. Μα είναι δυνατό. Γιατί τη σκότωσαν. Γιατί ήθελαν να τρομοκρατήσουν τον κόσμο, ακόμα και μικρά παιδιά. Ένα αγοράκι 5 ετών σήμερα περπατούσε με τη μητέρα του σε λεωφόρο Παπάγου. Ξέρεις τι έγινε. Το πυροβόλησαν στο κεφάλι άντρες από στρατιωτική περίπολο. Σταματήστε. Δεν γίνεται να υπάρχει άνθρωπος που θα σκότω ένα μικρό παιδί. Μάλλον κατά λάθος θα έγινε. Δεν έγινε κατά λάθος. Επειδή Αυτοί οι άνθρωποι, αν μπορείς να τους πεις ανθρώπους, είναι χειρότεροι και από εγκληματίες. επί 2 μέρες πυροβολούσαν σαν τυφλά. Δεν τους ενδιαφέρονταν. Δεν ενδιαφέρονταν άμα τα θύματα τους ήταν μικρά παιδιά, νέοι γέροι. Τι να πω. Άμα είναι έτσι που τα περιγράφετε. Έτσι είναι και χειρότερα.
Το μόνο που ήθελαν ήταν να τρομοκρατήσουν τον κόσμο και να τους κάνουν να μείνουν στα σπίτια τους. Όμως δεν το κατάφεραν. Πατέρα, ξέρεις τι έλεγε ο Διομήτης Κομνηνός? Ποτέ πρέπει να λέμε «εμένα τι με νοιάζει», γιατί αυτό θέλουν οι τύρανοι. Ανθρώπους αδιάφορους που κοιτούν τη δουλειά τους και λένε «εμένα τι με νοιάζει». Ξέρεις τι πρέπει να λέμε? Να λέμε «εμένα με νοιάζει». Και τότε κανείς τύραννος, όσο δυνατός κι αν είναι, δεν θα τολμήσει να μας στερήσει την ελευθερία. Τελικά, φταίμε όσοι διαφορήσαμε και επιτρέψαμε στους κωδικούς να διαπράξουν τα εγκλήματά τους. Άντε παιδιά, πηγαίνετε να κοιμηθείτε και μην βάζετε τίποτα. Όποιος έρθει θα πρέπει πρώτα να τα βάλει μαζί μου. Καληνύχτα, πατέρα. Καληνύχτα, παιδιά. Τα θύματα του Πολυτεχνείου ήταν δεκάδες. Ανάμεσά τους μαθητές όπως ο Διομήτης Κομνηνός, ο Αλέξανδρος Σπαρτίδης και η Βασιλική Μπεκιάρη. Φοιτητές όπως ο Γεώργιος Αμούρης και η Νορβηγία Τόρη Λέγελα. Νεαροί εργάτες όπως ο Βασίλειος Μαμένος, ο Νικόλαος Μάρτυρος και ο Μιχαήλ Μυρογιάννης. Ηλικιωμένοι άνθρωποι που έτυχε να βρεθούν σε λάθος σημείο τη λάθος ώρα, όπως ο Σπυρίδων Κοδομάρης, 57 ετών, ή ο Ανδρέας Σκούπος, 63 ετών. Ακόμα και μικρά παιδιά, όπως ο Δημήτρης Θεοδωράς, 7,5 ετών. Πολλοί από αυτούς σκοτώθηκαν μακριά από το χώρο του Πολυτεχνείου. Πυροβολήθηκαν από ελεύθερους σκοπευτές που σκοπό είχαν να προκαλέσουν τρόμο και σύγχυση στον απλό λαό. Τη μνήμη τους όμως την τιμούμε σε κάθε επέτειο του Πολυτεχνείου. Γιατί όπως λένε όσοι έζησαν τα γεγονότα εκείνες τις κρίσιμες μέρες της εξέγερσης, Πολυτεχνείο ήταν ολόκληρο το κέντρο των Αθηνών. Τα εγκλήματα των φοιτικών όμως δεν τελείωσαν με τη λέξη της εξέγερσης. το μεγαλύτερο έγκλημα έγινε δυστυχώς λίγους μήνες αργότερα. 7 χρόνια μετά το πραξικόπημα της 21ης Απριλίου, το έργο των φοιτικών ολοκληρώθηκε. Με τη μεγαλύτερη ελληνική τραγωδία μετά το 1922. Ήταν το αποτυχημένο πραξικόπημα στην Κύπρο και η κατάληψη ενός μεγάλου τμήματος του μαρτερικού νησιού από τους Τούρκους. Για την προδοσία της Κύπρου ευθύνεται όχι η χούντα του Παπαδόπουλου, αλλά μια άλλη χούντα, αυτή του Ιωαννίδη. Μετά από ένα τόσο τραγικό γεγονός, το καθεστώς μπροστά στη λαϊκή οργή κατέρευσε. Η δημοκρατία επανήλθε μετά από 7 χρόνια δικτατορίας. Και η ζωή ξαναπήρε τον κανονικό της ρυθμό. Πού πάτε ρε παιδιά, φεύγετε από τώρα. Τι να κάνουμε ρε Ευαγγέλη, αύριο έχουμε και δουλειές. Να παίξουμε άλλη μία. Αν τους ανθρώπους να φύγουν δουλειά έχουν αύριο, Ευαγγέλη. Γιατί εγώ δεν έχω δουλειά. Άμα ανιστάξετε, άρχισε να κάνει καφέ. Γείτονες ανοίξτε, έχω νέα, σπουδαία νέα. Αφροδίτη, ο Σπόφτερς του Παναγιωτάκης πρέπει να είναι. Άνοιξε τον. Θα μάθετε, έπεσε η χούντα, ελάτε να βγούμε στους δρόμους, να πανηγυρίσουμε. Γιατί, εσύ γιατί πανηγυρίζεις? Μα θέλει και ερώτημα, το καταλαβαίνεις, έπεσε η χούντα, έπεσαν οι τύρανοι. Μα εσύ δεν την έλεγες χούντα, την έλεγες επανάσταση. Εγώ την έλεγα επανάσταση, είναι δυνατόν? Ναι ρε Λαμόγιο, δίκιο και Ανδρέας και Μυρτώ. Αυτό μπορώ να το βεβαιώσω κι εγώ. Ίσως στην αρχή ναι, μα όταν κατάλαβα τι κουμάσια είναι, άλλαξα αμέσως στάση. Παναγιώτη, δεν μας τα λες καλά. Λίγα λόγια, σας παρακαλώ. Εμένα η χούντα με έδειξε από το Υπουργείο που δούλευα. Βέβαια, σε έδιωξε η χούντα του Ιωαννίδη γιατί ήσουν υπέρ της χούντας του Παπαδόπουλου. Όχι ρε παιδιά, με παρεξηγήσατε. Εγώ έκανα πως δούλευα για τη χούντα του Παπαδόπουλου, αλλά στην πραγματικότητα προσπαθούσα να υπονομεύσω το καθεστώς. Σιγά σιγά ρε Παναγιώτη, σε λίγο θα μας δεις πως ήσουν και αισθησιακός. Πολλά λέτε, αφήστε την κρίνια. Θα βγείτε τώρα στους δρόμους να πανηγυρίσουμε. Εντάξει, ερχόμαστε. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτε η δημοκρατία.